Παρουσιάζεται απάνω, έτσι. Και μου λέει πάμε. Εμένα η ζωή μου αρχίζει από την αρχή. Πάνω. Σκέφτομαι πως έρχεται το κορίτσι και σου λέει πάμε. Τη βάζεις στο φορτηγό και πάτε. Και γίνεται μαύρο από πάνω μέχρι κάτω. Γιατί δεν απαντάς? Γιατί περιμένω να δω που το πας. Πουθενά δεν το πάω. Μιλάω βάσει μιας λογικής. Θα αναγκαστείς να αγοράσεις καινούργιο αυτοκίνητο. Όχι Mercedes, αλλά οπωσδήποτε convertible. 10 εκατομμύρια. Πού θα την πας? Θα την νοικιάζεις το μαντιάκι στη Θάσο? Όχι. Πορτοκαρά σου ήταν. Το βράδυ αυτή θέλει καζίνο. Και άμα την πάει, εντάξει. Άμα δεν την πάει, είσαι άνθρωπος εσύ που θα την πεις παίξε οικονομικά ή θα την πεις παίξε εδώ είμαι εγώ. Θα την πω παίξε, εγώ είμαι εδώ. Αλλά τελειώνει το καλοκαίρι. Το χειμώνα κατεβαίνετε Θεσσαλονίκη. Θα τις νοικιάσεις ρετυρές στο πανόραμα. Θα τρώνε στα καλά μαγαζιά. Πίσω σου έχεις αφήσει γυναίκα, 3 παιδιά, άρρωστη αδερφή και γέρο πατέρα. Πεινάνε. Και εσύ τρώτε στην Πριγκιπόνησο και ξαφνικά βλέπεις τη Φωτούλα και το Διονυσάκι και ζητιανεύουν στα τραπέζια. Τι κάνεις εκείνη την ώρα? Ρίχνω σκηνή και πνίγουμε. Το κορίτσι αυτό θα είναι κάπου από φάληρο γλυφάδα. Και την παίρνει στην Κυριακή στο γήπεδο με τον Ολυμπιακό και κάνει έτσι ο Ήβιτς και πέφτει δίθεν στη μικρή περιοχή και ζητάνει γάβρι πέναλτι. Και πετάγεται αυτή και φωνάζει πέναλτι. Τι κάνεις εσύ προς τους παοξίδες? Να ζωή εξέδρα. Τι πνίγω! Σε ξέρω, γι' αυτό μιλάω. Και επανέρχομαι στο οικονομικό. Τι κάνεις όταν πλακώσουν τα γραμμάτια αυτοκινήτου? Οι ακάλυτες επιταγές από μπουτίκ, κοσματοπολία, νυχτερινά κέντρα, ανθοπολία, εστιατόρια. Το ίδιο το κορίτσι για να σε σώσει θα σου πει. Πάνω τελειώσαμε εδώ. Και εσύ χτυπημένος, μόνος, ένα πρωί θα παρουσιαστείς στον εισαγγελέα. Η ποινή λόγω προτέρου αντίμου βίου θα είναι 15 χρόνια. Ένα πρωί θα ανοίξει η πόρτα και θα βγεις από τη φυλακή. Θα κοιτάξεις κάτω τη Θεσσαλονίκη. Τα παιδιά σου θα έχουν αποκατασταθεί. Η Μαρίκα θα συζεί με άλλον. Ο πατέρας σου έχει πεθάνει και η αδερφή σου έγκλεισε σε κάποιο ψυχιατρίο. Και εσύ θα κατέβεις στο Λευκό Πύργο, θα κάνεις μια βόλτα και κανένας δεν θα σε καλωσορίσει. Δεν θα γυρίσει να σου πει καλημέρα. Διότι οι άνθρωποι δεν συγχωρούν αυτούς που από έρωτα εκπέσανε. Πάνω! Ρε πάνω! Ρε πάνω, τι έκανες?